Η έκτη συνήθεια των εξαιρετικά αποτελεσματικών ανθρώπων είναι ότι επιδιώκουν τη συνεργεία. Η επικοινωνία χωρίζεται σε τρία βασικά επίπεδα και το πρώτο και χαμηλότερο από αυτά είναι η άμυνα και η επίθεση. Όλες οι ανθρώπινες αλληλεπιδράσεις που βρίσκονται σε αυτό το επίπεδο χαρακτηρίζονται από χαμηλή εμπιστοσύνη, αξιοπιστία και αποτελεσματικότητα. Ολόκληρος ο χρόνος της επικοινωνίας χαραμίζεται σε συγκρούσεις και αντιπαλότητες, ενώ είναι πολύ συχνά και τα φαινόμενα χειραγώγησης. Τα άτομα που από την παιδική τους ηλικία εντάσσονται σε ένα περιβάλλον το οποίο στηρίζεται στη δυναμική αυτή, έχουν ουσιαστικά εκπαιδευτεί και εθιστεί σε επιθετικές και αμυντικές μορφές επικοινωνίας. Δεν έχουν γνωρίσει την πραγματική συνεργασία και τα ωφέλη που μπορούν να αποκομίσουν και οι δύο πλευρές από αυτή, με αποτέλεσμα σε μελλοντικές αλληλεπιδράσεις και σχέσεις να συνεχίζουν να βασίζονται στη λογική του θήτη και του θύματος. Όπως έχουμε ήδη αναφέρει στη συνήθεια 4, σε τέτοιες περιπτώσεις η μία πλευρά κερδίζει και η άλλη χάνει, όμως η δυναμική είναι εύθραυστη και το αποτέλεσμα βραχυπρόθεσμο. Το αμέσως επόμενο στάδιο είναι η ευπρεπής επικοινωνία. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, και οι δύο πλευρές δείχνουν σεβασμό η μία στην άλλη, όμως αποφεύγουν να θίξουν σημαντικά ζητήματα, τα οποία μπορεί να οδηγήσουν σε αντιπαραθέσεις. Το φαινόμενο αυτό είναι συχνό όταν δεν γνωρίζουμε ή δεν είμαστε εκεί με το άτομο, καθώς επίσης και όταν είμαστε αδιάφοροι προς το πρόσωπό του. Όμως παρατηρείται και σε περιπτώσεις όπου τα άτομα συνδέονται με κάποιο είδος συνεργασίας και υπάρχει η προοπτική του αμοιβαίου όφελους, με αποτέλεσμα και οι δύο πλευρές να συμβιβάζονται. Ένα επιδραστικό άτομο όμως αναλαμβάνει πάντα την ευθύνη της δικής του πλευράς μέσα στη συνεργασία. Έχει θέσει σωστές προτεραιότητες και έχει την αυτοπεποίθηση να εκφράσει τα θέλω του και την πραγματική του άποψη πάνω στο θέμα. Γνωρίζει την πραγματική του αξία και έχει την αυτοεκτίμηση να μην συμβιβαστεί με τίποτα λιγότερο από αυτό. Το τελευταίο και πιο αποτελεσματικό στάδιο της επικοινωνίας είναι η συνεργεία. Οι ανθρώπινες αλληλεπιδράσεις και σχέσεις οποιασδήποτε μορφής που βρίσκονται σε αυτό το στάδιο χαρακτηρίζονται από πραγματική και επικοινωνιακή συνεργασία. Το κάθε άτομο συμβάλλει με το δικό του μοναδικό τρόπο στην επίτευξη του κοινού στόχου και πάνω σε αυτό στηρίζεται ολόκληρη συνεργασία, καθώς οι διαφορετικές απόψεις και δεξιότητες οδηγούν στην αντιστάθμιση των μεμονωμένων αδυναμιών και τελικά στην τελειοποίηση του αποτελέσματος. Όμως για να δημιουργηθεί και να διατηρηθεί ένα περιβάλλον συνεργείας, θα πρέπει και οι δύο πλευρές να δείξουν τον απαραίτητο σεβασμό η μία στην άλλη, αλλά και σε κάθε άτομο μεμονωμένα, προκειμένου οι άνθρωποι να παραμείνουν αυθεντικοί και να εκφράζονται γνήσια και ελεύθερα. Στη συνέχεια θα πρέπει πρώτα να κατανοήσουν και μετά να γίνουν κατανοητοί, χρησιμοποιώντας την τεχνική της συμμετοχικής ακρόασης που αναλύσαμε στη συνήθεια 5, για να μπορέσουν να καταλάβουν πλήρως τις απόψεις και τις ανησυχίες του καθενός και έτσι να έρθουν στην επιφάνεια σημαντικά ζητήματα, τα οποία ίσως και να χρειάζονται άμεση αντιμετώπιση. Τελικά μόνο έτσι δίνουμε πραγματική αξία στις πνευματικές, συναισθηματικές και ψυχολογικές διαφορές των ανθρώπων, ώστε να αξιοποιήσουν πλήρως το δυναμικό τους και να έχουν πρόσβαση σε πολλούς και διαφορετικούς πόρους και να βρουν τις πιο αποτελεσματικές και αμοιβαία αποφελείς λύσεις. Αναλαμβάνουμε σε κάθε περίπτωση την ευθύνη της επικοινωνίας μας και των σχέσεων που δημιουργούμε.